Κύριε Σταύρο Βιδάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Ιωσήφ, το κύριε κομμένο. Το κόβω κι εγώ κατευθείαν μαχαίρι. Τέλος κύριε, δεν υπάρχει. Κύριος είναι μόνο αν υπάρχει αυτός. Είναι ο μεγαλοδύναμος. Αν υπάρχει αυτός. Γιατί έχω πολλές αμφιβολίες. Ναι, έχω και τέτοια ερωτηματικά εγώ. Τέλος πάντων. Αυτά δεν τις παρούσεις. Για πες μου τώρα, ο Σταύρος ο Βιδάλης, πού γεννήθηκε, για πώς ξεκίνησε η ζωή του, σαν παιδί, σαν μετά που μεγάλωσε σιγά σιγά, με τι ασχολιόταν, τι ήθελε να κάνει στη ζωή του, τι σπούδασε, ποια πέστα. Γεννήθηκα στο Μάνδαλο του νομού Πέλλας, ένα ποντιακό κατά βάση χωρίο, σε ποσοστό 90% περίπου. Από γονείς, από μητέρα Πόντια και από πατέρα Γκρικάνο. Γκρικάνο. Ναι, Έλληνα της Νοτιού Ιταλίας. Έχω πάει και Σαλέντο και Καλαβρία και έχω κάνει ωραία βίντεο εκεί. Ο πατέρας μου λοιπόν λεγόταν, ο πρόπο πάπους λεγόταν Τζουζέπε Βιτάλης. Τι λες? Ήταν από τη Μάνη, από ό,τι έμαθα ψάχνοντας τα ιστορικά, το 1760 με τις σφαγές των Τούρκων περάσαν απέναντι. Και το Ζώης, λεγότανε Ζώηδες τότε, το Ζώης το κάνανε Βιτάλης που είναι το αντίστοιχο του Ζώης, έτσι. Εξού και το περίεργο επιθετό μου που δεν είναι ποντιακό όπως είναι όλου του υπόλοιπου χωριού, στο Μάνδαλο, που είναι όλοι Ίδιδες, έτσι. Μάγνα Γκρέτσια λοιπόν, έχω πολλά... Μάνια Γκρέτσια, ναι. Έχω πολλά σε αυτά και πολλές αναμνήσεις από εκεί, πολλά ωραία πράγματα. Είμαι λοιπόν διγενής, θα έλεγα. Δεν προσπαθώ να παρουσιάσω μια εικόνα διαφορετική, αλλά πραγματικά όταν σκέφτομαι ότι έχω δύο καταγωγές από τις δύο άκρες του ελληνισμού, από τη Σαψούντα του Πόντου και από το Καλημέρα της Νοτιού Ιταλίας, από τα γκρικάνικα χωρία, πραγματικά αισθάνομαι περήφανος. Και από τις δύο πλευρές οι προγόνοι ήταν αγωνιστές, αλλά ιδιαίτερα από την πλευρά της μάνας μου. Ο παππούς μου, ο Μπαρμποβασίλης ο Δεμερτζίδης, ήταν καπετάνιος στα βουνά της Σαμσούντας και τον κρέμασαν οι Τούρκοι το 19, ζητώντας του να αλλάξει την πίστη του για να μπορέσουν να τον εκτοπίσουν, αφού η οικογένεια συγκέντρωσε λεφτά για να τους λαδώσει, μπαχτσίς, έτσι, τα οποία έχουν παραμείνει ακόμα μέχρι σήμερα. Μόνο 400 χρόνια ήμασταν καλά. Αλεσβερής, Μπαχτσίς, Ρουσφέτ, ξέρω κι εγώ. Έχουμε μείνει ακόμα εκεί. Ναι. Λοιπόν, αλλά ο παππούς αρνήθηκε. Και έτσι λοιπόν την πίστη αυτή στο Χριστό την έχω, όπως δηλώνω, τσιμέντο στα πόδια μου. Είναι δεδομένη δηλαδή. Δεν μπορώ να την... Αν χρειαστεί να την υπερασπιστώ όπως ο παππούς μου, θα έκανα το ίδιο. Από εκεί και πέρα τώρα το τι είναι η θρησκεία και το τι παιχνίδια έχει παίξει τώρα, ιδιαίτερα με την απαράδεκτη κατάσταση της Ανάστασης σε 9 η ώρα το απόγευμα, επειδή το ζήτησαν οι απέναντι φίλοι από το Ισραήλ, έτσι. Έχουν γίνει πολλά λάθη. Πολλά λάθη. Μεταξύ των οποίων το Ιερατείο τα έχει κάνει αυτά όλα. Το Ιερατείο. Δεν φταίει σε τίποτα η θρησκεία ή ο Χριστός, εάν υπήρξε και πώς υπήρξε. Το Ιερατείο τα έχει κάνει αυτά. Δηλαδή, ναι. Εντάξει, όταν τώρα αποκαλύφθηκε και στα δικαστήρια πλέον και αθωώθηκε ο δημοσιογράφος που κάνει μήνυση ότι στην Ιερουσαλήμ το ιερόφως δεν υπάρχει ιερόφως, αλλά ανάβει με τσακμάκι. Ναι. Συμβαίνουν πολλά τέτοια. Λοιπόν, τώρα καταλαβαίνει ο κόσμος τι συμβαίνει. Ναι, αλλά εγώ θεωρώ, όπως ο παππούς μου, ο Βασίλης ο Δεμερτζίδης, την πίστη μου δεδομένη. Καλά, εντάξει. Και δεν την συζητάω, είναι διαπραγμάτευση στο Χριστό. Ο καθένας μπορεί να πιστεύει ότι θέλει. Εγώ αφήνω τον κόσμο ελεύθερο. Άλλωστε και από το Σύνταγμα, πέρα από τα όποια λάθη μπορεί να έχει, υπάρχει ανοιχτή θρησκεία. Δεν μπορεί να επιβάλλει στον άλλον τι θα πιστεύει. Όπως και το Σύνταγμα της Δημοκρατίας προβλέπει ανοιχτή θρησκεία. Αναγνωρίζει ως κυρίαρχο δόγμα την Ορθόδοξη Εκκλησία, τον Ορθόδοξο Χριστιανισμό, αλλά από εκεί και πέρα προβλέπει υπεράσπιση του δικαιώματος του καθενός να πιστεύει σε αυτό που θέλει. Και απαγορεύει, τώρα που το θυμήθηκα, απαγορεύει τις ιδιαίτερες μεταχειρήσεις που έχουν να κάνουν με τα ανθρώπινα δικαιώματα, και αυτό αναφέρεται στους μουσουλμάνους οι οποίοι ήδη στην Αθήνα εφαρμόζουν νόμους Σαρία κτλ. Έτσι. Μάλιστα. Μετά τι έκανες εσύ, δηλαδή γεννήθηκες, είπαμε εκεί που γεννήθηκες και έχεις αυτές τις καταγωγές. Μεγαλώνοντας σαν παιδί, τι γινόταν μέσα σου, τι σκεφτόσουν, τι σπούδασες, τι έκανες? Γεννήθηκα και μεγάλωσα μέσα σε ένα τρίπτυχο καπνά, καμπάκουλακ, τότε όπως τα λέγανε, τα περίφημα καμπάκουλακ, αλλαγή στον πατέρα μου στα ζώα ως τσομπανάκος, και αλλαγή επίσης στον πατέρα μου τον Οκτώβριο περίπου
κάθε Οκτώβριο στο Καζάνιο που κάναμε τα τσίπουρα, οπότε μεγάλωσε μέσα σε αυτό το τρίπτυχο. Τώρα από μικρός ήμουν φύση αντιδραστική και επαναστατική και έτσι 17,5 ετών, μόλις τελείωσε δηλαδή το γυμνάσιο, το εξατάξιο τότε, η γιαγιά μου έδωσε 80 δραχμές και μια κουβέρτα και κατέβηκα στην Αθήνα. Τι είχε στο μυαλό σου να κάνεις? Τι γνώση είχε στην εποχή εκείνη, πέρα από τις μαθητής μου? Του γυμνασίου. Τι είχε σκοπό να κάνεις? Να αλλάξω τον κόσμο ήθελα από τότε. Λοιπόν, βασικά ήθελα να γίνω δημοσιογράφος, γιατί νόμιζα ότι ο δημοσιογράφος μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά τώρα έτσι όπως έγινε η δημοσιογραφία, εσύ φυσικά είσαι η εξαίρεση αυτού που κάνουμε. Τον αλλάζει τον κόσμο η δημοσιογραφία σήμερα, αυτό κάνει. Προς το χειρότερο. Αυτό κάνει. Αυτό κάνει η δημοσιογραφία. Αλλάζει τον κόσμο προς το χειρότερο. Σημερινοί δημοσιογράφοι είναι, επειδή έκανα δημοσιογραφία στα πρώτα βήματα της ζωής μου, οι σημερινοί δημοσιογράφοι δεν έχουν καμία σχέση με τον παλιό δημοσιογράφο, ο οποίος ήταν έρευνα και παρουσίαση των πραγμάτων. Έτσι. Οι σημερινοί δημοσιογράφοι είναι υπάλληλοι των εργολάβων δημοσίων έργων, τα ξέρεις αυτά καλύτερα από μένα, και λένε ό,τι τους λέει το αφεντικό τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κοίταξε, άμα βλέπεις ένα δημοσιογράφο και λέει τις ειδήσεις και έχει ακουστικά στα αυτιά, γιατί τα έχει? Εντολές παίρνει. Σταμάτα αυτό, κόφτον αυτόν, βάλε διαφημίσεις τώρα, δεν μας συμφέρει το θέμα. Παίρνει το από πάνω, εντολές. Ναι. Από την αρχή συνταξή. Έτσι. Έχουν το μικρόφωνο στο αυτοί και τους λένε τι να πούν και τι να μην πούν. Το yes sir, his master's voice κτλ. Λοιπόν, κοίταξε, ας μην μιλάμε τώρα για αυτά γιατί θα κάνω μετό. Διότι αναγκάστηκα να κάνω άλλη δουλειά για να ζήσω και να μεγαλώσω τα παιδιά μου. Είναι γνωστά αυτά. Ο φίλος μας ο Κώστας, ο κοινός τα ξέρει. Τέλος πάντων. Οπότε κατέβηκα στην Αθήνα και δούλεψα σε διάφορες περίεργες δουλειές, όπως στη Λαχαναγορά, κουβαλώντας σουβάλια και τελάρα. Στην Βοκτάζ δούλεψα ένα μεγάλο διάστημα, κουβάλαγα κοτόπουλα από τα κοτέτσια της Αττικής, θυμάμαι τα χέρια μου που πρίζονταν από τις κοπριές και τα λοιπά. Και σιγά σιγά, όντας στην αριστερά, λόγω της μάνας μου η οποία ήταν στο Ελλάς και στο Δημοκρατικό Στρατό, σε αντίθεση με τον πατέρα μου που ήταν στον Εθνικό Στρατό. Τι ωραία. Τι ωραία, καταπληκτικά. Ναι. Λοιπόν, ακολούθησα το δρόμο της μάνας μου και έτσι μπήκα στην αριστερά και προσανατολίστηκα συντονίστηκα με κάποιους συντρόφους εισαγωγικά πλέον εκείνης της εποχής και δούλεψα στο Αντί του Παπουτσάκη, αν θυμάσαι. Ναι. Έτσι. Λοιπόν... Μην μου λες να θυμάμαι, γιατί εγώ πιο μεγάλος από σένα. Ναι, είσαι πιο μεγάλος. Έτσι δεν το ξεχνάμε. Ναι, αλλά μόνο που μικροδείχνεις εσύ. Καλά τώρα, σιγά. Λοιπόν, το 1972 κατέβηκα. Η πρώτη πολιτικοποίησή μου ήταν στο μνημόσυνο του Γεωργίου Παπανδρέου, το 1973 το καλοκαίρι. Του γέρου της Δημοκρατίας. Του γέρου της Δημοκρατίας ή αλλιώς πως Παπατζή. Λοιπόν, δεν τα ξέραμε αυτά τότε. Δεν τα ξέραμε. Είχαμε ένα παραμύθι στο μυαλό μας για όλους αυτούς. Καλά, γι' αυτό είναι τον πατέρα πιο πολύ έχω ακούσει. Δεν τον έχω ζήσει για από την αλήθεια τώρα. Έτσι. Μωρό ήμουν, παιδάκι, μικρό. Και δούλευα στη συνέχεια για να τα φέρω βόλτα, γιατί δεν φτάναν τα λεφτά τώρα από περιοδικά για τα αριστερά και τέτοια. Δούλευα λαντζέρι στο Χίλτον. Έτσι. Λοιπόν, εκείνη την περίοδο, και έτσι η πρώτη μου πολιτικοποίηση ήταν το μνημόσυνο του Γεωργίου Παπανδρέου το καλοκαίρι του 1973, όπου ξεχύθηκε ο κόσμος πολύς και φώναζε, και θυμάμαι ότι νομίζω ότι αξίζει τον κόπο έτσι για να περάσει και η ώρα των θεατών ευχάριστα, ναι. Πώς πολιτικοποιήθηκα. Γύρναγα από το Χίλτον και πήγαινα προς το Νέο Κόσμο που έμενα σε ένα δώμα. Λοιπόν, ξαφνικά σταμάτησε μπροστά στον κόσμο που είχε αγριέψει η κατάσταση και πετάγανε πέτρες οι διαδηλωτές στους αστυνομικούς. Και λέει ο οδηγός, εγώ δεν πάω παρακάτω, όποιος θέλει να κατέβει ας κατέβει. Και ανοίγει την πόρτα και πρώτος που κατέβηκε ήμουν εγώ φυσικά. Ναι. Παίρνω κι εγώ μια πέτρα και την πετάω όπου να είναι. Νόμιζα ότι ήταν ένα παιχνίδι. Ναι. Κάποια στιγμή, επειδή εμείς η παλιά γενιά, Ιωσήφ, γνωρίζεις ότι λέγαμε πως τη γυναίκα δεν τη χτυπάς ότι με τριαντάφυλλο. Κάποια στιγμή βλέπω δύο νταγλαράδες λοιπόν έχουν στριμώξει εκεί στο δρόμο τον παράλληλο, δεν θυμάμαι πως το λένε, απέναντι από τις στήλους του Ολυμπίου, διώσει μια κοπέλα μέσα στην είσοδο ενός
μιας πολυκατοικίας. Και τη χειροτονούνε κανονικά. Ναι. Και ορμάω εγώ τότε ως παλικάρι, γιατί ήμουν παλικάρι μανταλιώτικο, ποντιακό παλικάρι, εκεί στα καπνά και τα λοιπά. Και λέω, τι κάνετε ρε, δεν τρέπεστε λιγάκι, κοπέλα χτυπάτε. Και πλακώνομαι στο ξύλο μαζί τους. Λοιπόν, κάποια στιγμή με καταφέρνουν, με βάζουν κάτω, απλώνω τα χέρια μου να προστατέψω την κοπέλα. Και κάποια στιγμή αρχίζω και τη τρώω κανονικά και φωνάζω αστυνομία, βοήθεια, αστυνομία. Και σταματάνε και βγάζει ένα στην ταυτότητα και μου λέει, βρε ηλίθιε, τι δουλειά έχεις εσύ εδώ πέρα, αστυνομία είμαστε. Τότε σαν να έσπασε η Ιωσήφ μπροστά μου όλος ο κόσμος και κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει, γιατί μεγαλώσαμε εμείς στη Χούντα, έτσι. Ναι. Δεν μάθαμε πολλά πράγματα, δεν μάθαμε περί δημοκρατιών κτλ. Τότε κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά. Αμέσως μετά, ψάχνοντας μαζί με άλλους ανήσυχους νεολαίους εκείνη την εποχή διεξόδους, ενεπλάκη στο Πολυτεχνείο, όπου ήμουν από τους πρωτοπόρους από την πρώτη μέρα, από τη Δευτέρα το απόγευμα. Δεν στο Πολυτεχνείο, δεν ήταν φοιτητές όλοι. Ήταν και εργάτες μέσα, και κάθε καρδιάς καρύδι. Όχι, δεν ήταν. Διαμαρτυρόμενοι όλοι. Ναι, οι φοιτητές ήταν μέσα, εμείς ήμασταν απ' έξω. Ναι. Εγώ μάλιστα ήμουνα υπεύθυνος, αυτόκλητη, έτσι, όλοι αυτόκλητοι. Καλά, εντάξει. Ναι. Υπεύθυνος να σταματάω τα τρόλεϊ και τα λεωφορεία και να μοιράζω χαρτάκια στον κόσμο. Έτσι. Επίσης θυμάμαι που είπα στη Δαμανάκη ότι ο νομός Πέλλας είναι μαζί σου, μαζί μας εγώ. Και φώναξε από το ραδιόφωνο τότε. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Άλλο ήθελε να πει. Ψηφάτε με να σας σώσω. Ναι, ψηφίστε με να μπω μέσα ακονομάω, είπε. Ακριβώς. Αυτό έγινε με το Πολυτεχνείο. Ναι. Υπάρχει μια σκηνή, μια φωτογραφία πολύ γνωστή του Πολυτεχνείου, όπου είμαι στη δεξιά κολόνα με την ελληνική σημαία. Γιατί δεν υπήρχε κόκκινη σημαία στο Πολυτεχνείο. Ναι. Να το πω έτσι. Υπήρχαν μόνο ελληνικές σημαίες. Και δεν ξέραμε, δεν είχαμε ιδέα από κομμουνισμούς και τα λοιπά, και γνωρίζεις προφανώς ότι το ΚΚΕ εκείνη την περίοδο μας κατήγγειλε και είπε κάποιοι πράκτορες της ΕΕΠ έχουν καταλάβει το Πολυτεχνείο. Έτσι μας αποκάλεσε και εμείς φυσικά προσπαθούσαμε να βρούμε άκρη τι γίνεται. Γινόταν ένας χαμός εκεί μέσα. Γενικά το συνελήφθην, τραυματίστηκα, πήγα στον Κιανού Σταυρό και ήρθε ένας θείος μου, ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή του, ένας χουντικός θείος, ταξιτζής. Χουντικός και έβγαλε τον αριστερό, Όχι, θείος. Ναι, χουντικός ο θείος και έβγαλε τον αριστερό, εσένα. Ναι, από την πίεση της οικογένειας. Από την πίεση της οικογένειας. Πήγαινε βοήθα τον αυτόν με τον Παλαβό εκεί και τα λοιπά. Και με έβγαλε και έτσι σώθηκα. Αλλά αμέσως μετά πήγα στρατιώτης και έφαγα το ξύλο της αρκούδας, έτσι. Στο στρατό. Φακελάκι θα σου είχαν κάνει. Με φάκελο πήγανε. Και όχι μόνο. Μου κάνουν διάφορες περιπέτειες, δεν θέλω να αναφέρω όμως αυτές. Αξίζει όμως. Απλώς μπορώ να πω ότι. Αστυνομικό κράτος ήταν τότε. Και επί Καραμαλή του Γέρου. Φυσικά. Ναι. Αστυνομικό κράτος. Εντελώς αστυνομικό. Ναι. Αστυνομικό, έτσι. Εμένα με είχαν πιάσει γιατί είχα μακριά μαλλιά. Αριστερός εσύ λέει. Γιατί είχα μακριά μαλλιά. Ναι, επειδή έχεις μακριά μαλλιά. Ναι. Εγώ απλώς μπορώ να πω εδώ ότι. Δεν ξέρω τι ακριβώς κάνανε μετά από ένα ξύλο γερό που έφαγα από την ΕΣΑ. Με πήγανε στο νοσοκομείο και μου κάνανε εγχείρηση στο λαιμό, έτσι στο βρόντο, μου αφαιρέσανε ένα λεφαδένα και είπαν ότι έχω καρκίνο του πνεύμονα. Είμαι 72 χρονών και ακόμα δεν πέθανα και κάπνιζα σε όλη τη ζωή μου 4 πακέτα τσιγάρα. Αυτό το κάνανε από ό,τι έμαθα μετά για να μην τους κυνηγήσω και να μην αναζητήσω ευθύνες κτλ. Αμέσως μετά, όπως καταλαβαίνεις, έμπλεξα αμέσως μετά το στρατό, την απόλυσή μου από το στρατό, που μου το θυμίζει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι του Διονύση του Σαββόπουλου, όταν θα βγω από αυτή τη φυλακή κανείς δεν θα με περιμένει. Θυμάμαι, δεν ήξερα. Ξανά άλλη μια φορά, πού να πάω, πού να μείνω, παιδάκι σκέτο έτσι, πιτσιρικάς. Λοιπόν, έμεινα 40 μέρες στο σταθμό Λαρίσης, στα Παγκάκια. Μέχρι ξανασυντονίστηκα, ξαναοργανώθηκα και άρχισα να δουλεύω, να βγάζω μεροκαματάκι και νοικιάσα πάλι ένα σπίτι εκεί στα Εξάρχεια, μια υπόγα, όπου εκεί άρχισα να γνωρίζω τον Νικόλα τον Άσημα, άρχισα να γνωρίζω πολλούς εκείνη την περίοδο, έτσι. Συνδέθηκα πάρα πολύ. Δεν θέλω να πω ορισμένα ονόματα τα οποία εκείνη την εποχή ήμασταν όλοι μαζί και σήμερα σφυρίζουν αδιάφορα. Εκείνα τα ονόματα μου δώσανε συστατική επιστολή για να πάω στη Δυτική Σαχάρα. Έτσι.
Δεν θέλω να πω τα ονόματα, έτσι, δεν πειράζει. Ό,τι θέλεις να πεις. Ναι, δεν θέλω να τα πω. Και αν τα πεις θα βγουν και άμα δεν τα πεις δεν θα βγουν. Ό,τι θέλεις εσύ. Έχουμε εντάξει, να το πω, ο Γιώργος ο Βότσης, ο δημοσιογράφος της Ελευθεροτυπίας. Ναι, το θυμάμαι. Ναι, αυτός είχε μια επαφή με έναν λοχαγό του Πολυσάριο, του Αντάρτικου αυτού της Δυτικής Σαχάρας, με το οποίο με συνέδεσε και έτσι αναχώρησα για τη Δυτική Σαχάρα μαζί με έναν Ισπανό και με έναν Ιταλό συντρόφους κτλ. Στην επιστροφή μας συλλάβανε, πηγαίναμε προς την Τινησία, μας συλλάβανε, μείναμε σε ένα μπουντρούμι, οι δύο αυτοί εξαφανίστηκαν εμένα επειδή ήμουν Ιουνάνοι Έλληνες, με αφήσανε και πολλές τέτοιες περιπέτειες. Μέχρι τότε δεν είχε σπουδάσει κάτι? Πέρα από το γυμνάσιο? Όχι, δεν είχα σπουδάσει. Ήθελα να σπουδάσω στην Αμερική. Και έτσι πέρασα ένα μεγάλο διάστημα δουλεύοντας στο συγκρότημα Λαμπράκη. Έβγαζα πάλι ψήλο μεροκαματάκι, έτσι, όχι τίποτε σοβαρό, στα νέα και στον ταχυδρόμο. Λοιπόν, και το 79 πήγα στην Αμερική. Με τι λεφτά πήγες στην Αμερική? Θα σου αποκαλύψω, όχι με τι λεφτά. Πώς πήγα στην Αμερική, όντας εκείνη την εποχή, όταν ήσουν αριστερός, είχες φάκελο και δεν μπορούσε να πας. Να το πω λοιπόν για πρώτη φορά δημόσια, πλαστογράφησα την υπογραφή του Ψιχάρη, του διευθυντή, μπήκα στο γραφείο δηλαδή κρυφά, πλαστογράφησα την υπογραφή ότι ο Σταύρος ο Βιτάλης πάει αποστολή στις ΗΠΑ για να κάνει ρεπορτάζ για την ομογένεια. Έτσι. Και έτσι βρέθηκα στην Αμερική. Τώρα τα λεφτά τα μάζεψα από εδώ, από εκεί, δεξιά, αριστερά. Τα μάζεψα τα λεφτά και με την συστατική αυτή επιστολή του Ψιχάρη, μάλλον τον καλό το λόγο, γιατί αυτόν μετέφερα στην πρωινή της Νέας Υόρκης, στην εφημερίδα, αν την έχεις υπόψη σου. Ναι. Έτσι έπιασα κατευθείαν δουλειά από την επόμενη εβδομάδα. Δηλαδή έμεινα για λίγο στον αδερφό του πατέρα μου, ένα μπάρμπα μου εκεί και τα λοιπά στο Νιου Τζέρσι, αλλά αμέσως μετά κατέβηκα Μανχάταν και έπιασα δουλειά στην πρωινή της Νέας Υόρκης με πολύ καλό για εκείνη την εποχή μεροκάματο. Ταυτόχρονα γράφτηκα στο Κρατικό Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης και συνέχισα να παρακολουθώ τις διεθνείς σχέσεις. Κρίθηκα στη συνέχεια ως highly evaluated student, όπως λέγεται, δηλαδή ναι, φοιτητής με πολύ καλός, μεγάλη εκτίμηση, ας το πούμε. Μεγάλη τέτοια αξία κτλ. Και με κρατικά λεφτά, με υποτροφία δηλαδή, βρέθηκα στο Georgetown University της Ουάσιγκτον, ένα πανάκριβο πανεπιστήμιο, ιδιωτικό, στο οποίο δεν μπορείς να πας να πεις καλημέρα σας, θέλω να γράφω, πρέπει να πας με συστατική επιστολή. Και έτσι πήγα με υποτροφία και συστατική επιστολή στο Georgetown University. Και τι σπουδές έκανες εκεί? Εκεί έκανα ειδίκευση, έκανα Latin American Studies, ειδίκευση στη Λατινική Αμερική, επειδή εγώ το ήθελα αυτό το πράγμα, γιατί παράλληλα αναμίχθηκα με τα κινήματα τα επαναστατικά της Λατινικής Αμερικής, όπως για παράδειγμα του Σαλβαδόρ, του Περού, το Σεντέρο Λουμινόζο, το Φαραμπούντο Μαρτί του Σαλβαδόρ και του Φρέντε Σαντινίστα Λιμπερασιόν Νασιονάλ της Νικαράγουα. Τον πελά σου γύρευες, ξινόσου να συγκρίσει από Ναι, ήμουνα πάντοτε, ναι. Πάντοτε ήμουνα έτσι ανήσυχος. Παράλληλα δηλαδή τα έκανα αυτά τα πράγματα. Τώρα το 86, σε συνεννόηση τότε με φιλικά προσκύμενους προς το Πασόκ ανθρώπους, τότε άρχισε να συνδέομαι και με το Πασόκ, όχι κομματικά, ποτέ κομματικά έτσι, να συνδέομαι γενικώς. Πήγα στην Νικαράγουα το 86 για μόνιμη εγκατάσταση, έτσι. Και... Περίμενε, αυτό το να συνδέομαι γενικώς δεν το κατάλαβα. Τι εννοείς? Δηλαδή και ο Παπαδάκης, ας πούμε, που έκανε τόσα χρόνια το δημοσιογράφο, που δεν ήταν δημοσιογράφος, περιπτεράς ήταν. Πρόσκλησε στο Πασόκ. Το Πασόκ τον έσπρωξε και τον έκανε δημοσιογράφο στον Αντένα. Και από τότε έμεινε στον Αντένα. Δηλαδή είχε μια ωφέλεια από το κόμμα. Όχι, εγώ δεν είχα τίποτα τέτοιο. Απλώς επειδή ήμουν ανήσυχος στην Κύπρο. Μεσολάβησαν όμως και η αριστερά γενικά με ήθελε πάρα πολύ από όλες τις πλευρές. Δηλαδή έκανα βιβλιοπαρουσιάσεις. Θυμάμαι που παρουσίασα στο πνευματικό κέντρο πολιτισμού μου Νέας Υόρκης στο ελληνικό. Μέχρι τότε λοιπόν παρέμενες αριστερός. Ακόμα δεν είχε γίνει τίποτα άλλο. Είχα πάει εντωμεταξύ στο ενδιάμεσο, είχα πάει ερχόμενο στην Ελλάδα, είχα πάει Βουλγαρία, είχα πάει Ρουμανία, είχα πάει και Μόσχα. Και άρχισε να μην μου αρέσει το παιχνίδι αυτό. Έλεγα, αυτό τώρα τι είναι, κομμουνισμός είναι αυτό, η ανελευθερία. Άλλα να τρώμε εμείς τα ξενοδοχεία στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία και άλλα να τρώει ο λαός. Στη Ρωσία, στη Μόσχα,
τι είναι αυτό τώρα το απόλυτο πράγμα, το άγριο που έχουν οι αστυνομικοί κτλ. Όλα αυτά με προβλημάτιζαν, γιατί ως πιτσιρικάδες οραματιζόμαστε σε μια κοινωνία ειρήνης, αγάπης κτλ. Τώρα στην Νικαράγουα το 86 που έμεινα μόνιμα, έδωσα και πολλά λεφτά μάλιστα τα οποία είχα μαζέψει στη Νέα Υόρκη στον αγώνα εκεί, πολλά για τη δικιά μου την τσέπη, έτσι. Κάποια στιγμή αρπάχτηκα με παράγοντες του FSLN, του Frente Sandinista Liberación Nacional, οι οποίοι με καλέσαν την επόμενη μέρα στο μέτωπο και μου είπαν, είμαι χαρακτηρισμένος persona non grata, να σηκωθώ να φύγω, έχω διορία 10 ημερών. Με πήγανε συνοδεία οι σύντροφοι, οι συναγωνιστές εκείνη την εποχή στο αεροδρόμιο, γιατί φοβήθηκαν μήπως θέλουν να με εκτελέσουν κιόλας. Ποιοι? Οι ίδιοι οι άνθρωποι για τους οποίους πάλεψα, αγωνίστηκα, πολέμησα κτλ. Και όλα αυτά γιατί είπα, ρε παιδιά, γιατί η οικογένεια Ορτέγα αρπάζει τις περιουσίες του Σομόζα και τις κάνει η ξαδέρφη του, η ανιψιά του, η θεία του, η αδερφή του κτλ. Έχουν αρπάξει όλες τις βίλες και τα παλάτια του δικτάτορα του Σομόζα και τα οικειοποιούνται και έγινε χαμός. Αυτό είναι το σύστημα και από τότε το ξέβρασα την αριστερά από μέσα μου και κατάλαβα ότι είναι ένα παραμύθι. Και μάλιστα θα το πω με γνώση λόγου, θα το πω ευθαρσός Ιωσήφ, ότι για μένα που παρέμεινα σε αυτόν τον χώρο για πολύ καιρό και τον υπηρέτησα, ο χώρος αυτός είναι πιο χυδαίος από τη δεξιά. Γιατί η δεξιά σου λέει, όπως το λέω χοντρικά, θα στα πάρω και στα παίρνει. Ενώ η αριστερά λέει, δεν θα στα πάρω, θα σε προστατέψω και στα παίρνει. Λέει και ψέματα δηλαδή εδώ πάνω. Πράγμα που το είδαμε το 2015 με το δημοψήφισμα του Τσίπρα. Την πρώτη φορά αριστερά, το ξεπούλημα της Μακεδονίας και όλα τα υπόλοιπα που βιώσαμε έτσι. Από τότε, από το 1983 είχαμε αρχίσει να συζητάμε στο Πανεπιστήμιο με άλλους Έλληνες. Έχοντας βέβαια καταδικάσει την αριστερά, και έχει δίκιο σε αυτά που λες, δεν μπορούμε να δώσουμε συγχωρό χάρτη στους άλλους. Όχι φυσικά. Γιατί και οι άλλοι για τα μπάζα είναι. Τους αποτάσσουμε με τα βουδελιγμία. Και οι άλλοι τα ίδια είναι. Όχι φυσικά. Η δεξιά θεωρείται εντελώς τελειωμένη. Και στο κάτω-κάτω αυτοί έχουν ταλαιπωρήσει πιο πολύ τη χώρα παρά η αριστερή. Οι αριστεροί απλώς βγήκαν γιατί δώσαν μια ψεύτικη ελπίδα στον κόσμο, την πατήσανε και την πατήσανε όλοι μαζί. Ναι. Μα η μάνα μου ήταν στο Δημοκρατικό Στρατό. Στον Ελλάς και στο 30ο Σύνταγμα του Ελλάς του Πάιου και στο Δημοκρατικό Στρατό. Έτσι. Και η ίδια της όταν με είδε πιτσιρικά να είμαι ανήσυχος και τα λοιπά, μου είπε να προσέχω με όλους αυτούς τους ανθρώπους, γιατί πολλοί από αυτούς δεν είναι καλοί άνθρωποι. Για τους κουκουέδες συγκεκριμένα. Έτσι. Άλλες ιστορίες αυτές τώρα να μην απλωθούμε. Κοίταξε, σε ρωτάω για τη ζωή σου, γιατί έχω δει κάνα 2-3 συνεντεύξεις. Όλοι ας πούμε επικεντρώνονται σε κάτι θέματα που είναι αυτά που όλοι συζητάμε για τον Σταύρο τον Βιτάλη. Άλλο θέλω να πω, το Σταύρο τον Επαναστάτη. Το λέω αλλιώς, δεν σου δίνω το επώνυμο. Ας το επώνυμο. Σου δίνω χαρακτηρισμό. Λοιπόν, και εγώ δεν θέλω να δω δηλαδή και το υπόβαθρο, το πίσω του άνθρωπου, πώς ξεκίνησε, τι είναι, τι σκεφτότανε. Καταλαβαίνεις, να δω και μετά να φτάσουμε στο σήμερα. Καμία αντίρρηση. Πάμε λοιπόν, μην παρεξηγηθώ κιόλας. Πάλι λίγο πίσω το 1983 που είμαι φοιτητής στο Κρατικό Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, όπου κάνουμε διεθνές δίκαιο και όπου μελετάμε το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών κυρίως, αλλά και της Γαλλίας και της Αγγλίας και της Γερμανίας, όπως το έφτιαξε ο Αντενάουρ κτλ. Να μην πω σε λεπτομέρειες. Και διαπιστώσαμε ότι το Σύνταγμα το Αμερικάνικο, για παράδειγμα, και το Αγγλικό και το Γαλλικό έχουν ο λαός μπορεί να κάνει αυτό. Τελεία. Ο λαός μπορεί να κάνει το άλλο. Τελεία. Το ελληνικό Σύνταγμα είναι ο λαός μπορεί να συγκεντρώνεται, όπως λέει το άρθρο 11, ελεύθερα και ειρηνικά χωρίς όπλα, αλλά δεύτερον η αστυνομία μπορεί να το απαγορέψει να συγκεντρώνεται. Το εφαρμόζουν μέχρι και τώρα ακόμα. Τώρα δεν κάνουν για το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη, απαγορεύεται. Ναι. Και όχι μόνο για το μνημείο, μας πρωτήτερα μας απαγόρεψαν τις συγκεντρώσεις της Εθνοσυνέλευσης. Μιλάμε για ένα σύνταγμα το οποίο δεν είναι σύνταγμα. Εγώ το αποκαλώ κουρελόχαρτο και κάτι άλλο χειρότερο, αλλά δεν θέλω να το πω στην κάμερα. Έτσι καταλαβαίνεις. Το θέμα να ξέρεις ποιο είναι. Ναι. Καταπατάτε το όποιο σύνταγμα του. Καταπατούν το νόμο. Αλλά δεν αντιδρά ούτε δικαιοσύνη, ούτε ένας εισαγγελέας, ούτε ένας δικαστικός ανώτατος. Κανένας. Ούτε δημοσιογράφοι. Κανένας δεν μιλάει καταπατούν το σύνταγμα. Ναι, γιατί εδώ το όποιο σύνταγμα λέμε τώρα, έτσι. Εδώ δεν λέμε αν είναι σωστό ή λάθος.
Ναι, εδώ το Σύνταγμα στην Ελλάδα είναι πρωθυπουργοκεντρικό. Ο πρωθυπουργός είναι αφεντικό της ανώτατης δικαιοσύνης, η οποία ορίζει τους δικαστές και τα λοιπά του Αριού Πάγου. Ο πρωθυπουργός διορίζει. Ο πρωθυπουργός είναι αρχηγός του στρατού, κάνει ό,τι θέλει, στέλνει όπλα στην Ουκρανία χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Γιατί να τα βάλουμε εμείς με τους Ρώσους, για ποιο λόγο? Εμείς στέλνουμε όπλα στους Ουκρανούς και να μπορούσαμε να κρατήσουμε μια ουδετερότητα και να στέλνουμε τρόφιμα, ξέρω κι εγώ, αν ήθελε να βοηθήσει. Γιατί βοηθάει τους Ισραηλινούς να σκοτώνουν παιδάκια στη Γάζα κτλ. Και δεν είναι μόνο ότι βοήθησε την Ουκρανία, αποδυνάμωσε τα νησιά. Έκανε αυτό που ήθελε ο απέναντι. Πήρε τα μάρτερ. Έτσι. Πήρε τα καλά. Τα τάγκς αυτά. Πήρε τα καλά όπλα για να πάει τι. Και τα τάγκς των νησιών τα έστειλε πάνω στην Ουκρανία. Αλλά άλλο λέω ότι έχουμε ένα υπερπρωθυπουργικό σύστημα που σωστά το λέει ο κύριος Κοντογιώρης, ο καθηγητής. Που έχουμε ράματα για τη γούνα του και γι' αυτό. Όχι καθόλου. Εγώ προσωπικά είναι αγαπημένος. Ναι. Λέει λοιπόν, κοίταξε, εγώ διαφωνώ με τον Κοντογιώργη όπως διαφωνούσα και παλιότερα με τον Καργάκο, ναι, και με τον Παναγιώτη τον Παπαγρυφάλου και αρκετούς το Γιανναρά. Με τον Γιανναρά είχαμε επικές κόντρες, έτσι, που το θεωρούσα και δάσκαλό μου. Του τύπου δηλαδή εμείς είμαστε για να τα λέμε, όχι για να τα πράττουμε. Δεν μπορούμε να συμμετάσχουμε σε μια διαδικασία πράτη. Αυτό είναι αλήθεια. Και ήταν για μένα το μοναδικό λάθος του Κοντογιώργη. Μίλαγε από καθέδρα. Δηλαδή είναι έτσι, είναι αλλιώς. Ναι, αλλά τι θα κάνουμε. Εσύ που είσαι ένας άνθρωπος που σκέφτεσαι τόσο βαθιά και τόσο καλά για τη δημοκρατία και τη χώρα, γιατί δεν αναλαμβάνεις μια πρωτοβουλία? Γιατί, εν πάση περιπτώσει, αν δεν θέλεις να γίνεις αρχηγός εσύ, γιατί δεν βάζεις εμάς να προχωρήσουμε μπροστά? Ακριβώς. Να προχωρήσουμε μπροστά και να καούμε. Τον ενόχλησα 2-3 φορές, όπως και τον Κασιμάτη, δεν ξέρω. Αν είναι καλά τώρα ο Κασιμάτης. Πέθανε ο Κασιμάτης. Πέθανε. Πέθανε. Δεν το παρατήρησα. Αυτός ο οποίος ήταν ο σύμβουλος του Παπανδρέου. Ναι, ο σύμβουλος του Παπανδρέου, ο οποίος το 2010. Ο οποίος τότε δεν μιλούσε για ό,τι έγινε. Ξαφνικά λοιπόν θυμήθηκε. Είναι αυτή η λεγόμενη τσάμπα. Έχω γράψει άρθρο εγώ για αυτούς. Τους λέω τσάμπα μάγκες. Θυμήθηκε λοιπόν ξαφνικά όταν άρχισε η κρίση μεγάλη, μετά το 2010, να πει ότι γινόταν προδοσία τόσα χρόνια. Και δεν μίλαγες τόσα χρόνια. Και τώρα τι θέλετε δηλαδή, τα στερνά να σε κάνουμε ήρωα και να σε χειροκροτάμε? Πάντως έχω βρεθεί σε πάνελ μαζί του, είναι αυτός ο οποίος διατύπωσε την θεωρία ως συνταγματολόγος. Ένα ποτήρι νερό σας παρακαλώ. Διατύπωσε τη θεωρία του ότι το 2010 παραβιάστηκε το Σύνταγμα και επομένως αφού παραβιάστηκε το Σύνταγμα, από τότε ό,τι προκύπτει ως νομολογία, ως κανόνας κτλ. Είναι παράνομο και κατηχρηστικό. Επίσης για τον Κοντογιώργη, για να επανέλθω, λέει κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε εκλόγιμη μοναρχία. Ναι. Εγώ λέω ότι έχουμε εκλόγιμη δικτατορία. Δηλαδή κάθε 4 χρόνια εκλέγουμε έναν τύπο ο οποίος για 4 χρόνια μας εξαπατά, μας λέει ό,τι θέλει, τα γυρίζει αλλιώς, όπως ο Τσίπρας, για να μην μείνω μόνο στο Μητσοτάκη, και κάνει ό,τι θέλει, έτσι. Έτσι λοιπόν προχωρήσαμε από το 83 στο να κρατάμε σημειώσεις ως φοιτητές και στη συνέχεια όταν πλέον αποαριστεροποιήθηκα μετά την Νικαράγουα και ανακάλυψα επιτέλους ότι υπάρχει ένας τύπος ο οποίος είναι πολύ καλύτερος από τον Τσε Γκεβάρα. Λένε για τον Τσε Γκεβάρα για παράδειγμα, λέγαμε ότι είναι το πρότυπο και τα λοιπά και είναι. Ο άνθρωπος, εντάξει, αν το δεις από τη δική του την πλευρά, είναι έτσι. Ότι γιάτρευε τους φτωχούς και τους αδύναμους δωρεάν και τα λοιπά. Μα το ίδιο πράγμα έκανε για 5 χρόνια κοποδίστριας. Δωρεάν δηλαδή στα Ιόνια νησιά, πήγαινε στα Ιόνια νησιά με καϊκάκι και γιάτρευε δωρεάν τον κόσμο. Έτσι. Ανακάλυψα τότε τον Ιωάννη Καποδίστρια και αποφάσισα και έγινε έργο ζωής για μένα, 38 χρόνια δηλαδή, να ανακαλύψω ποιος είναι αυτός ο άνδρας. Αλλά όχι αυτός ο άνδρας τον οποίο τον έχουν γράψει δεκάδες βιβλία για το πώς έζησε, πώς μοίρασε την περιουσία του, τι έκανε με τη Στούντζα εκεί, με τον έρωτα της ζωής του κτλ. Αλλά τον Καποδίστρια του 1815 της Συνόδου της Βιέννης, όπου όντας ο Υπουργός Εξωτερικών, παντοδύναμος Υπουργός Εξωτερικών του Τσάρου, της Τσαρικής Ρωσίας, επέβαλε στην Ελβετία, την επέβαλε έτσι, με την κόντρα τη μεγάλη που είχε με το Μέτερνιχ, ο οποίος Μέτερνιχ του έδωσε αυτό, παραιτήθηκε δηλαδή και του δώσανε αυτό το κομμάτι γης, το οποίο ήταν
τσομπαναρέοι και οι νοικιαζόμενοι φαντάροι. Έτσι. Αυτό ήταν η Ελβετία. Οι νοικιαζόμενοι στρατιώτες, όπως ακόμη βλέπουμε και στο Βατικανό. Έτσι. Ως δείγμα εκείνης της εποχής. Και πήρε αυτό το πράγμα λοιπόν με τα βουνά και τα λοιπά ο Καποδίστριας και του έκανε το σύνταγμά του, το χώρισε σε 26 καντόνια, έδωσε το δικαίωμα στα καντόνια να αποφασίζουν. Έκανε δηλαδή περίπου αυτό που έκανε το 508 π.Χ. ο Κλισθένης, ο οποίος μοίρασε την Αθήνα σε 10 φυλές και οι 10 φυλές βγάζανε αντιπρόσωπο και που συμμετείχε στην Βουλή των 500, στην Ηλιαία και στην Εκκλησία του Δήμου κτλ. Βγαίνει με όλες αυτές τις αρμοδιότητες και έκανε έτσι το πείραμα το δικό του στην Ελβετία, το οποίο πέτυχε. Και να μην ξεχνάμε, Ιωσήφ, ότι το μοναδικό πολιτικό σύστημα που ζει αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια πραγματικότητα είναι αυτό που έφτιαξε ο Καποδίστριας στην Ελβετία. Όλα τα άλλα, κομμουνισμοί, σοσιαλισμοί, παλαβομάρες, σταλινισμοί κτλ. Πήγανε στο σκουπιδαριό της ιστορίας. Το σύστημα που έφτιαξε ο Γιάννης Καποδίστριας στην Ελβετία παραμένει ολοζώντανο και είναι πλέον από όλους αποδεκτό ότι η Ελβετία είναι η πλέον ευνομούμενη χώρα στον κόσμο, σε όλα τα πεδία, έτσι, και στην ανεργία και στην εγκληματικότητα και στην δικαιοσύνη, σε όλα τα πεδία είναι χώρα, υπόδειγμα, και οι λαοί που ζουν εκεί, οι 5 διαφορετικοί λαοί, οι 5 διαφορετικές θρησκείες και 4 διαφορετικές εθνότητες για την ακρίβεια, οι γαλλόφωνοι, οι γερμανόφωνοι, οι ιταλόφωνοι και οι Ρωμάντς, ζουν μια χαρά. Και μάλιστα δεν ξέρω αν έχεις δει στους αγώνες του Φέντερερ, του τενίστα που είναι παγκόσμιος πρωταθλητής, πριν τον Τζόκοβιτς, εν πάση περιπτώσει, είτε είναι γαλλόφωνοι, είτε είναι ιταλόφωνοι, είτε είναι Ρωμάντς, είτε είναι γερμανόφωνοι, βάφουν το πρόσωπό τους με τα χρώματα της σημαίας. Δηλαδή παράγει πατριωτισμό η άμεση δημοκρατία, αυτό που έφτιαξε στην Ελβετία, και πολλά άλλα πράγματα τα οποία μπορούμε να τα συζητήσουμε. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά μέσα στο διάβα των χρόνων ολοκληρώσαμε με συνελεύσεις, με συζητήσεις, με παρουσιάσεις, ολοκληρώσαμε το Σύνταγμα Άμεσης Δημοκρατίας και το 11, για να το κλείσω εδώ λίγο, να με ρωτήσω τι θέλεις, το 11 που Γενικός Γραμματέας του κινήματος ήταν ο καθηγητής του Πάντιου Πανεπιστήμιου Παναγιώτης Παπαγαριφάλου, πέρασε την τελευταία χτένα από πάνω και αυτό που βλέπουμε σε βιβλίο σήμερα είναι αυτό που ενέκρινε και υπέγραψε ο Παναγιώτης Παπαγαριφάλου, στον οποίο είναι και αφιερωμένο το βιβλίο αυτό. Το βιβλίο του οποίου έγινε παρουσίαση στην Κοζάνη χθες. Στην Κοζάνη και σε όλα εδώ τις πόλεις. Δεν κατάφερα να έρθω δυστυχώς, αλλά τέλος πάντων. Δεν το περίμενα θα γίνουν κάποια πράγματα, εδώ πέρα ήρθα ξαφνικά. Δεν πειράζει, ναι. Δεν πειράζει. Έγιναν άλλα, τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν, πολύ ωραία. Κάποιοι λένε ότι ήσουν πράκτορας της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, της κρατικής τότε υπηρεσίας, της ΚΙΠ, νυν ΕΙΠ. Ήσουνα. Λοιπόν, το μόνο που δεν λένε είναι ότι σκότωσα τον Κέννεντι, ας πούμε. Εγώ οφείλω να ρωτήσω, γιατί ακούω. Όταν ακούω πρέπει να ρωτήσω τον άνθρωπο που μπορεί να απαντήσει. Άμα δεν μπορείς να απαντήσεις, θα μου πεις δεν μπορώ να απαντήσω, θα έλβα στα μάτια. Μια χαρά μπορώ να απαντήσω. Ότι κάτι δεν πάει καλά, ας πούμε. Εντάξει, όταν γύρισα από την Αμερική, μου προτείναν να αναλάβω ειδικός γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών και εγώ επέλεξα να μπω στις ειδικές υπηρεσίες, δηλαδή ειδικές αποστολές. Έτσι όπως έκανα στην Νικαράγουα. Από ένα σημείο και μετά. Από εκεί μάλλον βγήκε η ρετσινιά. Ναι. Ειδικές υπηρεσίες. Και έτσι λοιπόν. Ναι, ειδικές υπηρεσίες δεν σημαίνει ΕΙΠ. Ναι, ίσον μυστικές υπηρεσίες. Από είναι ειδικές υπηρεσίες. Όχι. Ειδικές υπηρεσίες όχι. Θα σου πω γιατί δεν είναι μυστικές υπηρεσίες. Το 1993 για παράδειγμα με καλεί ο Λεωνίδας ο Βασιλικόπουλος, ο ναύαρχος, αυτός που είπε βυθίσατε το χώρα, γιατί αυτός το είπε. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, διοικητής ΕΙΠ τότε και μου λέει Σταύρο, ο πρόεδρος προτείνει να πας εσύ που έχεις και την εμπειρία από κινήματα και τέτοια κτλ. Να πας να οργανώσεις τους Έλληνες εθελοντές στη Σερβία. Γιατί, όπως λέει ο πρόεδρος, αναγκαστικά στείλαμε με τον πιστόλα στο Βίσοκο, δηλαδή στην τουρκική πλευρά, ένα τάγμα. Επειδή όμως θέλουμε να διατηρήσουμε, ήταν φίλος και με τον Μιλόσεβιτς και με τον Κάρατζης ο Ανδρέας Παπανδρέου, για να διατηρήσουμε
την υπερχιλιόχρονη φιλία που έχουμε με τους Σέρβους, πήγαινε εκεί να βοηθήσεις τους ήδη υπάρχοντες Έλληνες και να κουβαλήσεις κι άλλους και να φτιάξει ένα τάγμα το οποίο να σταθεί δίπλα στους Σέρβους. Αυτό έκανα και το έκανα ανοιχτά. Έτσι. Η ΑΕΠ δεν κάνει τίποτε ανοιχτά, έτσι, ούτε έχει καμιά σχέση με την ΑΕΠ. Ούτε και στο μισθολόγιο υπήρξα ποτέ, ούτε θέλω να ξέρω για το πώς είναι το μισθολόγιο τους, γιατί η ΑΕΠ και η ΚΙΠ παλιότερα είναι υποκατάστημα της CIA και της Mossad. Έτσι. Ο λόγος που εγώ βασικά δέχτηκα την πρόταση του φίλου μου του Κώστα να σου πάρω συνέντευξη, είναι γιατί είδα ότι δεν θέλω να τους χαρακτηρίσω, δύο άτομα, η μεν πρώτη το παίζει δημοσιογράφος ενώ δεν είναι, ο δεύτερος είναι ένας άνθρωπος το οποίο τον όρισα προσωπικός και δεν έχει καμία αξιοπιστία, και λέω αφού τον κατηγορούν αυτοί, άρα κάτι άλλο είναι. Ναι. Και μιλάω για την Καλλιόπη Σουφλή και για τον Δημήτρη τον Μαντέλο. Ναι. Εντάξει, ναι. Είπαμε να τις κάνουμε μήνυση. Πονά στο χέρι σου, ναι. Αυτό λέω, αλλά είναι καρκινοπαθής και τα λοιπά και μου ξοκλαίγεται και η ιστορία είναι ανάξια λόγου όλη αυτή. Έχω συγκρουστεί πολύ άσχημα από μαζί της. Ναι. Και με το Μαντέ βέβαια. Τέλος πάντων. Δεν Λοιπόν, θέλω να μπω σε αυτή την ιστορία του Τσομπολιού. Ήθελα να εξηγήσω το λόγο που έκλεινε η ζυγαριά λίγο στο να θέλω να σου μιλήσω. Εγώ αυτή τη στιγμή εδώ και χρόνια, από τότε που μου κόψανε μια χορηγία που μου δίνανε. Ποιος? Το κράτος. Μου έδινε μια χορηγία, μια αποζημίωση. Συμφωνία ήταν με τον Βασιλικόπουλο και την υπογράψαμε κιόλας, την έχουν εξαφανίσει στην ΚΙΠ, στην ΑΕΠ. Έτσι. Η συμφωνία εσύ ήταν. Γιατί δεν πήρες αντίγραφο? Γιατί είχα άλλες προτεραιότητες. Είχα άλλες προτεραιότητες. Όταν μιλάς με αναξιόπιστα. Γιατί ερχόμουν, έβλεπα τον Βασιλικόπουλο, του έλεγα τι συμβαίνει επάνω εκεί, ενημέρωνα τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Κωστή Στεφανόπουλο και τον Κωστή Στεφανόπουλο, και ενημέρωνα και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Τι συμβαίνει. Όπως επίσης ενημέρωνα τις θέσεις εδώ των Μιλόσεβιτς. Υπάρχει μια φωτογραφία με τον Μιλόσεβιτς και τον Σαμαρά και εγώ στη μέση ανάμεσα εκείνη την εποχή, λοιπόν, που επιβεβαιώνει του πράγματος το αληθές, και του σύμβουλος του Κάραντς. Δηλαδή έκανα αυτήν την τριπλέτα. Ενημέρωνα τους πάντες για το τι συμβαίνει εκεί κτλ. Αλλά αυτά όλα ανοιχτά και μέσα από εντελώς ανοιχτές διαδικασίες. Έτσι. Δεν μπήκα ποτέ σε λογική υπηρεσιών, γιατί δεν μου αρέσανε ποτέ οι υπηρεσίες. Οι υπηρεσίες είναι κατά κανόνα βρώμικες οι μυστικές. Και θα έλεγε κανείς ότι όταν ένας άνθρωπος έχει και λίγο αριστερό παρελθόν, όπως είχες εσύ, είτε ήθελες είτε δεν ήθελες βέβαια, είχες αριστερό παρελθόν. Ναι, έχω. Ναι. Πώς θα μπαίνει ένας άνθρωπος με αριστερό παρελθόν στην ΑΕΠ? Αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση εμένα προσωπικά. Ναι, εγώ θέλω να απαντήσω λοιπόν. Μου κόψανε τη χορηγία λοιπόν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ενώ είχαμε συνεννοηθεί, δεν το ολοκλήρωσα αυτό, με τον Βασιλικόπουλο, να αναγνωριστούν οι βαθμοί και οι συντάξεις όλων των παιδιών που πολέμησαν στην Σερβία, γιατί πολέμησαν με εντολή της ελληνικής κυβέρνησης. Δεν πήγαμε μόνοι μας εμείς εκεί πάνω, ούτε και εγώ που είχα ένα ολόκληρο αεροπλάνο εκείνη την εποχή της Aegean, ένα ATR 72 που έκανε την παράνομη την νυχτερινή την πτήση, το είχα στη διάθεσή μου το αεροπλάνο. Όχι εγώ για μένα, για όλους τους περιουσιακούς παράγοντες. Έτσι. Δεν μπορεί να έκανα όλα αυτά τα πράγματα χωρίς να έχω έγκριση από το ίδιο το κράτος κτλ. Αλλά στη συνέχεια επί Σιμίτη, όταν πέθανε ο Ανδρέας Παπανδρέου και ανέλαβε ο Σιμίτης, όχι μόνο δεν τίμησαν την υπογραφή τους, αλλά προσπάθησαν να με βάλουν και φυλακή, έτσι, άμα το γνωρίζεις. Έτσι. Έχω ακούσει διάφορα. Ναι, με τον Μίχα εκεί την ιστορία που έγιναν αλληλομηνήσεις, που τον πήγα στο δικαστήριο και μπροστά στο δικαστήριο είπε σέβομαι και υπολείπτω με τον κύριο Βιτάλη, δεν έχει τίποτε εναντίον. Και γιατί τα λες ρε τότε ρε φίλε, γιατί λέτε ότι τα παιδιά επάνω ήταν εγκληματίες πολέμου και τέτοια ψέματα κτλ. Πολλές περιπέτειες αυτού του τύπου. Το θέμα το κεντρικό είναι ότι εγώ αυτή τη στιγμή εδώ και πάρα πολλά χρόνια είμαι με το ΚΕΑ, με τα 200 ευρώ το μήνα. Έτσι. Θα μου πεις πώς ζεις. Θα σου έλεγα με πρόλαβες. Ναι. Με πρόλαβες. Πώς ζεις λοιπόν με 200 ευρώ το μήνα? Εγώ με 800 σύνταξη και δεν βγαίνω. Αν δεν είχα το YouTube να με βοηθάει λιγάκι, θα ήμουν τελειωμένος. Έχω καλή γυναίκα, η οποία έχει καλή επιχείρηση και βάζει πλάτη. Αφού θέλεις να το πω και αυτό. Ναι, δεν είναι. Εντάξει. Δεν είναι ντροπή. Όχι, καθόλου ντροπή. Ναι, αν βέβαια ήσουν 50 και μπορούσε να δουλεύει και δεν δούλευε, τότε θα ήταν ντροπή.
Βεβαίως, είμαι 71-72. 71 δεν σε παίρνει εύκολα κανείς στη δουλειά. Ναι. Λοιπόν, ρωτάνε πώς ζεις και τα λοιπά, και μάλιστα μένω και στην Κηφισιά, έτσι, πώς ζεις στην Κηφισιά που είναι ακριβό μέρος και τα λοιπά. Δεν θέλω να το λέω και να το ξαναλέω, εντάξει, είμαι τυχερός. Γνώρισα μια γυναίκα η οποία είναι η εξαίρεση όλου του κανόνα όλων των γυναικών του κόσμου, έτσι το λέω εγώ, έτσι. Αλλά δεν θέλω να μείνω σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάπου το αισθάνομαι και λίγο σαν προσβολή να συζητάω για το πώς ζω και πώς δεν ζω. Έτσι. Εγώ δεν σε είπες ότι μου λένε πώς ζω με 200 ευρώ. Και λέω ότι και εμένα μου φαίνεται περίεργο. Και δεν είναι κακό να το σκεφτώ αυτό. Εγώ έχω δημοσιεύσει και τη φορολογική μου δήλωση και τους καλώ να πάνε στην ΕΕΠ και να ψάξουν, τους δίνω και ελευθέρας, να ψάξουν αν υπάρχει έστω και 1 ευρώ ή μια δραχμή από παλιότερα από την ΕΕΠ. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως, γιατί ποτέ, εκτός, για να μην μου πούν και πώς τα κουβάλαγες όλα αυτά που κουβάλαγε η Σερβία. Ήταν το κλιμάκιο της ΕΕΠ Θεσσαλονίκη, έτσι, που περνάγανε τα πράγματα, βλέπαν τα πράγματα οι κυπατζίδες και λέγανε, κύριε Βιτάλη, αυτό για να φορτωθεί στο αεροπλάνο. Έτσι. Αυτή ήταν η συνεργασία. Αλλά αυτό, να συνεργαστείς με υπηρεσιακούς παράγοντες σε μια αποστολή την οποία έχεις, δεν το βρίσκω ούτε παράλογο ούτε καταχρηστικό. Έτσι δεν είναι? Και ήταν και λογικό σε μια τέτοια πολεμική, ας το πούμε έτσι, υπόθεση, να έχει αναμειχθεί η ΑΕΠ. Δεν θα μπορούσε να αναμειχθεί άλλος. Και ξέρω ότι η ΑΕΠ λέει, η ΑΕΠ και η κρατική ασφάλεια, τουλάχιστον τα καλά στοιχεία που υπάρχουν εκεί, η κρίση τους για μένα είναι ότι ο κύριος Βιτάλης είναι αδάμας, διαπερατός αδάμας, διαμάντη διαπερατό. Αυτή είναι η κρίση τους, και όποιος έχει άνθρωπο ας το ρωτήσει και στην κρατική ασφάλεια και στην ΑΕΠ. Έτσι. Που όχι μόνο δεν συνεργάστηκα μαζί τους, τους κάνω σφοδρότατη κριτική. Υπήρξα και 2,5 χρόνια διευθυντής του γραφείου τύπου και εκπρόσωπος τύπου του Παπαθημελίου, του πρώην Υπουργού Δημόσιας Τάξης, έτσι. Γνώρισα όλη την αστυνομία εκεί. Τι είναι, κακό είναι αυτό? Δεν κατάλαβα. Επειδή γνώρισα την αστυνομία σημαίνει ότι είμαι την αστυνομία? Αντιθέτως, είμαι πάρα πολύ αυστηρός με τους αστυνομικούς και το ξέρουν. Γι' αυτό και μου έχουν κάνει 4-5 μηνύσεις και με τρέχουν στα δικαστήρια οι αστυνομικοί. Κάποιοι αστυνομικοί, έτσι. Ναι. Υπάρχουν και αστυνομικοί που λένε, τι κάνετε τον άνθρωπο, αυτός ο άνθρωπος είναι παρασημοφορημένος, για να πω για τους τι ακριβώς. Ήθελα να σε ρωτήσω εδώ πάνω σε αυτό, ίσως να σε προλάβω ή δεν ξέρω αν θα ετοιμαζόσαι να μου το πεις, ότι σε χαρακτηρίζουν και σαν μαϊμού στρατηγό. Δηλαδή, τι στρατηγός είναι? Πού πήρε έτσι και τα στρατηγός, πώς πήρε τους βαθμούς? Κοίταξε, μαϊμού ταγματάρχης ήταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης που αυτή την έννοια, του Αγγλικού στρατού. Όπως είπα προηγουμένως, το 1993 με κάλεσε ο Βασιλικόπουλος και ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Στην πρώτη φάση, επειδή είχα τον βαθμό ταθυπουργού παλιότερα σε λαϊκό στρατό, έτσι, αυτά τα πράγματα σε εμπόλεμες διαδικασίες, ξέρουμε και από την ιστορία της Ελλάδος, δεν είναι όπως είναι στα χρόνια της ειρήνης, όπου βγήκε από τη σχολή Ευελπίδων, κάθε 3 χρόνια πήρε 1 βαθμό κτλ. Γίνονται διαφορετικά. Παλιότερα αυτός ο βαθμός που πήρα εγώ λεγόταν διανδραγαθίαν. Εγώ θα το έλεγα διαπυρός και σιδήρου τον πήρες. Διαπυρός και σιδήρου. Μα ναι, ο Παραγκουδάκης για παράδειγμα κάποια στιγμή λέει, ο άνθρωπος είναι στρατηγός, ρε παιδιά. Εμείς έχει πολεμήσει. Και τους είπα κάποια φορά σε ένα στρατηγό εκεί πέρα που αρπάχτηκα, ότι καπνό πέρα από το τσιγάρο σου έχεις γνωρίσει, ρε φίλε, σε καμιά μάχη κτλ. Οι Σέρβοι από την πλευρά τους ό,τι είπαν το τίμησαν. Έτσι. Δώσανε βοήθεια σε όλα τα παιδιά που έγιναν αξιωματικοί και στους στρατιώτες απλούς. Σε άλλους δώσανε χωραφάκια, σε άλλους δώσανε σπίτια κτλ. Ό,τι μπορέσανε κάνανε οι δυστυχισμένοι και αυτοί που χάσανε τα αυγά και τα καλάθια με τους βομβαρδισμούς, έτσι. Σε μένα με παρασημοφόρησαν με το ανώτατο μετάλλιο του σερβικού έθνους. Το ανώτατο, το χρυσοπλάτινο, που το πήρα μόνο εγώ, δεν ξέρω ποιος άλλος το έχει. Με ανακήρυξαν εθνικό ήρωα της Σερβίας. Μου δώσανε σπίτια και τέτοια, δεν τα δέχτηκα, και με διορίσανε και γενικό πρόξενο της Σερβίας στην Ελλάδα. Και αρνήθηκα εγώ, γιατί τους λέω, παιδιά, ο νόμος στην Ελλάδα λέει ότι αν γίνω γενικός πρόξενος μια ξένης χώρας, χάνω την υπηκότητα την ελληνική, και εγώ δεν έχω καμιά διάθεση να το κάνω αυτό. Έτσι λοιπόν έγινα ταγματάρχης, καταρχήν, υπηρεσιακός βαθμός, αποστρατεύτηκα με το βαθμό του αντισυνταγματάρχη και αμέσως μετά οι Σέρβοι μου πρότειναν να πάω στη σχολή αξιωματικών, ανώτερων αξιωματικών της Σερβίας,
Και πήρα το βαθμό του συνταγματάρχη για μια εβδομάδα. Έτσι. Τα παράτησα όμως, σηκώθηκα και έφυγα. Λέω δεν είμαι για τέτοια. Εγώ είμαι Έλληνας τώρα. Εντάξει. Μέχρι τώρα υπηρετούσα ένα συγκεκριμένο σκοπό. Τώρα από εδώ και μπρος σε καιρό ειρήνης, ποιος είναι ο σκοπός μου? Δεν υπάρχει. Οπότε τα άφησα έτσι τα πράγματα και έφυγα. Έτσι. Λοιπόν, απλώς, περίμενε τώρα, τα αφήνουμε αυτά. Τέλος. Το 99 να το ολοκληρώσω λίγο. Αρκετά. Όχι, το 99 με καλέσανε πάνω για να με παρασημοφορήσουν και να μου δώσουν και το βαθμό του υποστρατήγου. Τιμή Σένεκεν. Τιμή Σένεκεν. Αμάρε παιδιά. Τιμή Σένεκεν είναι ο βαθμός. Δεν διοίκησε ούτε στρατιές ούτε σώματα στρατού κτλ. Τιμή Σένεκεν μου αποδόθηκε ο βαθμός του υποστρατήγου. Δεν μου λες τι μισθό παίρνει η σύνταξη, τι μισθό παίρνει ο στρατηγός ο Έλληνας που έχει βγει από σχολεία, ας πούμε, και δεν έχει πολεμήσει? Τι μισθό παίρνει, τι σύνταξη παίρνει? Γύρω στα 1.800 ευρώ. Και έχει πάρει και φάπαξ. Παίρνει και φάπαξ, ναι. Εσύ τι πήρες σαν στρατηγός? Να το πω στα ποντιακά. Ναι, να το πεις. Τα κάκαλα μου. Τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Και δεν τήρησαν το λόγο τους και μάλιστα βγαίνουν τα ρεμάλια και ουρλιάζουν και χτυπιόνται. Και μου λένε ήσουν αξιωματικός ξένου στρατού. Τι λέτε ρε? Ο γεννήτορας του νέου ελληνικού κράτους, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ήταν ταγματάρχης του αγγλικού στρατού. Και η στολή που φοράει, ανόητη, γιατί μου λένε φοράς τη σερβική στολή. Φυσικά τι θα φόραγα στη Σερβία? Φόραγα ελληνική στολή. Τη σερβική φόραγα. Ναι. Και η στολή που φοράει ο Κολοκοτρώνης είναι του αγγλικού στρατού, βρε ανόητη. Την έχω δει εκεί σε ένα χωριό της σπίτης κοντά στην Τρίπολη. Ναι. Έχουν μουσείο. Να μιλήσουμε τώρα λίγο για το κίνημα αυτό που ξεκίνησες και υπέγραψε ο καθηγητής που είπες πριν, που πέθανε. Πώς λέγεται το κίνημα? Εθνοσυνέλευση Άμεση Δημοκρατία. Συντακτική Εθνοσυνέλευση Άμεση Δημοκρατία. Άμεση Δημοκρατία με πρόταση να εφαρμοστεί το σύνταγμα του Καποδιστρία. Καλά το λέω. Ναι, το διατάφθατο είναι μέσα σε αυτό το βιβλίο που περιγράφεται. Καταρχάς αυτό το βιβλίο, να πω δύο κουβέντες. Να πεις. Δεν έχει μέσα του σκέφτηκα και είδα και γνώρισα και αποφάσισα και μου άρεσε κτλ. Έχει άρθρο 1, άρθρο 2, έχει δύο σελίδες, μία της εκδότριας σελίδα και μία σελίδα δική μου σαν εισαγωγή, και από εκεί και πέρα είναι άρθρο 1, 2, 3, 4, 5, 6, 381 άρθρα. Μιλάμε για τεράστια δουλειά. Σαν να ήταν το Σύνταγμα. Είναι σύνταγμα, ναι. Δεν έχει φιωριτούρες. Και έτσι το σκέφτηκα και έτσι το είδα. Γιατί μερικοί λένε ότι κάτι τέτοιο υπάρχει. Δεν υπάρχει το πράγμα. Όλα τα άρθρα είναι ο πυρήνας του συντάγματος. Αυτό είναι αυτό που έχει η Ελβετία. Δηλαδή το δικαίωμα του πολίτη να φτιάχνει νόμους, να ανακαλεί νόμους, να κυρώνει νόμους, να ανακαλεί πολιτικούς και να είναι πρωταγωνιστής σε επίπεδο κοινοτικό, δημοτικό, νομαρχιακό, δηλαδή καντονιακό όπως το λένε, γιατί μου λένε έχει καντόνια, θες να κάνεις καντόνια, άλλη ανοησία. Θες να κάνεις καντόνια στην Ελλάδα? Όχι, δεν θέλω να κάνω καντόνια. Το καντόνι είναι νομός, βρε ανόητη, τους λέω. Ο νομός είναι. Έχει 26 νομούς μια χώρα 8 εκατομμυρίων και 51 έχουμε εμείς μια χώρα 11 εκατομμυρίων. Έτσι. Λοιπόν, σε επίπεδο καντονιού και σε επίπεδο εθνικό. Ο πολίτης ο Ελβετός μπορεί να παρεμβαίνει σε όλα τα ζητήματα και να επεμβαίνει διορθωτικά, ακυρωτικά. Και πώς θα μπορούσε, εγώ ρωτάω, να γίνει αλλιώς, αφού όλα για τον κόσμο, για τον λαό γίνονται? Έτσι. Για ποιον θα γίνει δηλαδή? Έτσι. Εγώ ρωτάω κάτι άλλο. Είναι δυνατόν η Ελβετία και η Ισλανδία από το 2010 να έχουν ελληνική δημοκρατία και εμείς να έχουμε αυτό το τουρκομπαρόκ πράγμα που το λένε αυτή η δημοκρατία? Και όμως είναι. Ήθελα να σε ρωτήσω τώρα κάτι πάνω σε αυτό που λες. Εσύ πιστεύεις ότι έχουν πολλές ομοιότητες οι δύο λαοί μεταξύ τους? Θα πάρουν παράδειγμα την Ισλανδία και την Ελλάδα. Δηλαδή οι Έλληνες είναι σαν τους Ισλανδούς? Ακόμη καλύτεροι είναι. Δεν είναι τόσο υπάκουοι οι Έλληνες. Ούτε τόσο αποφασιστικοί όταν θέλουν κάτι. Δεν πάνε ομαδικά. Έχω ένσταση από αυτό. Είναι λίγο εαυτούλιδες. Έχω ένσταση από αυτό. Να την ακούσω. Ο Έλληνας, όπως ο φίλος μας ο κοινός ο Κώστας, ο Έλληνας του εξωτερικού, πώς γίνεται άρχοντας στο εξωτερικό? Είπαμε τα από αυτά, γιατί έχει πάει σε μια χώρα που. Γιατί έχει κανόνες. Ναι, έχει κανόνες. Πρώτη ερώτηση αυτή. Πώς στο εξωτερικό ο Έλληνας δεν είναι διαφορετικός, είναι ο ίδιος. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν κανόνες στην Ελλάδα. Δεύτερον. Μπορεί να σημαίνει αυτό ότι δεν υπάρχουν και καλοί Έλληνες εδώ. Που ζουν όπως αν θα ζούσαν. Θα σου απαντήσω. Δεύτερον, το 2004 όταν ο Σιμίταρος μας κάλεσε να κρατήσουμε την Αθήνα καθαρή, η Αθήνα ήταν λαμπίκο. Από σκουπίδι, από τα πάντα. Άρα πειθαρχήσαμε όλοι για τον καλό σκοπό.
Και τρίτο επιχείρημα, το 2015, όταν ο Βλάξ, ο Τσίπρας μας κάλεσε να ψηφίσουμε ναι ή όχι, γενναία και περίφημα το 62,8, αν δεν κάνω λάθος, ψήφισε όχι στην Ευρωζώνη. Άρα λοιπόν, από πού έως πού ο ελληνικός λαός είναι υποδέστερος και είναι ανήσυχος και είναι Βλάξ και είναι τεμπέλης, όπως λένε οι ξένοι κτλ. Αυτά είναι υπερβολές. Άρα λοιπόν ο ελληνικός λαός έχει αποδείξει από τα αρχαία χρόνια ότι είναι γεννήτορας πραγμάτων, νέων πραγμάτων. Απλώς τώρα τελευταία έχει υποταχθεί, έχει παραιτηθεί, έχει κουραστεί, έχει γονατίσει. Δεν ξέρει τι να κάνει. Βλέπει το αδιέξοδο και τι κάνει, δεν πηγαίνει να ψηφίσει. Και καλά κάνει και δεν πάει να ψηφίσει. Παίξανε καθοριστικό ρόλο αυτές οι κυβερνήσεις μετά τη μεταπολίτευση, οι οποίες η μία μετά την άλλη απογοήτευσαν τον κόσμο και τον έκαναν να κλειστεί στο καβούκι του και να μην πιστεύει σε κανέναν. Τελευταίος ήταν ο Τσίπρας. Ναι, και εμείς τον καλούμε. Αλλά και αυτός τα ίδια κάνει που είναι τώρα. Και εμείς καλούμε τον κόσμο να εμπιστευτεί πλέον τον εαυτό του. Όπως έκανε ο Ισλανδικός λαός το 2010, ο οποίος έκανε το εξής απλό πράγμα. Έκανε αυτό που κάναμε εμείς, δηλαδή έκανε ένα σύνταγμα άμεσης δημοκρατίας, έκανε συντακτική εθνοσυνέλευση, κατέβηκαν όλοι οι Ισλανδοί μπροστά στο περιοδικό Μέγαρο και στο κατέβηκαν, είδες αυτή είναι η διαφορά. Θα κατέβουν οι Έλληνες. Εσύ η μεγαλύτερη συγκέντρωση που έχει κάνει πώς ήταν? Το βιβλίο χθες που παρουσίασε πώς το ήταν? Πώς ήταν? Ήταν αρκετή εμπασίβητος, αλλά να σου πω για την εθνοσυνέλευση της 1ης Σεπτεμβρίου. Ήρθε 30.000 κόσμος σύμφωνα με την αστυνομία. Έτσι. Αλλά απαγορεύτηκε η συγκέντρωση. Ήταν να κατέβουν εκατομμύρια, δηλώναν από παντού, λεωφορεία, πράγματα κτλ. Φοβήθηκαν. Ναι, απαγορεύτηκε για να μην γίνει μεγαλύτερη. Και το 11 που κατεβαίναμε επί 2 μήνες στο Σύνταγμα και φωνάζαμε και μουτζώναμε και ζητάγαμε με τους αγανακτισμένους, κάποια στιγμή που τα χρειάστηκαν και ήταν τον κόσμο να πλησιάζει το εκατομμύριο, βάλανε τους γνωστούς αγνώστους, κουκουλοφόρους, δικοί τους είναι. Και το μακεδονικό μαζευτήκαμε. Και σπάσαν τα βάρματα και μετά ρίξαν χημικά και στη Ακριβώς, τα γνωστά. Ναι. Τα γνωστά. Ήμουνα εκεί, ήμουν από τους πρώτους που έφαγαν χημικά. Συνέχεια, έχω βίντεο από τότε. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να πω όμως ότι ο λαός αυτός για το μακεδονικό μάζεψε 3 εκατομμύρια κόσμο. Έτσι. Αλλά πήγε στράφη ο αγώνας του. Ο μακαριστός Χριστόδουλος μάζεψε 3.200.000 υπογραφές. Πού πήγανε για την ταυτότητα? Πετάξανε. Πρέπει να το καταλάβουμε ότι πρέπει να συγκρουστούμε με το σύστημα και πρέπει να καταλάβουμε ότι οι ιδιοκτήτες αυτού του κράτους, αυτής της πατρίδας είμαστε εμείς, ο ελληνικός λαός. Όπως το κατάλαβαν οι Ισλανδοί το 2010. Από εκεί και πέρα αν είμαστε ίδιοι λαοί, δεν είμαστε ίδιοι λαοί. Εγώ θα σου πω ένα παράδειγμα. Στην Ελβετία η πλειοψηφία είναι Γερμανοί. Σβάμπης πώς λέγονται λοιπόν. Δίπλα τους είναι η Γερμανία. Άλλος λαός η Γερμανία, άλλος λαός οι Γερμανοί της Ελβετίας. Πώς γίνεται αυτό? Τι είναι αυτό που δημιουργεί τον άλλο λαό? Η Γερμανία παραπέει αυτή τη στιγμή σε πολλαπλά πεδία και η Ελβετία πετάει στον ουρανό, οικονομικά κτλ. Οι Γερμανοί της Ελβετίας. Τι συμβαίνει εκεί? Άρα λοιπόν δεν είναι το DNA που έχει ο καθένας. Γιατί η Ελβετία έχει 4 εθνότητες και 5 θρησκείες διαφορετικές από τη... Οι Ελβετοί κάνανε και μια άλλη ξυπνάδα κατά τη γνώμη μου. Πέρα από το ότι βάλανε το σύνταγμα του Παποδίστρια και βάλανε μια τάξη στο κράτος, είναι ότι καταφέρανε να συγκεντρώσουν με τις τράπεζες το χρήμα του κόσμου που δεν θέλει να φαίνεται που είναι κατατεθειμένα τα λεφτά του. Αυτό είναι παραμύθι. Δεν είναι παραμύθι. Παραμύθι είναι. Γιατί πήγαινε να ζητήσει ανοιχτό λογαριασμό στην Ελβετία, να σε ανοίξουν. Όχι, είναι παραμύθι να σου πω σε ποιο βαθμό. Στο βαθμό ότι η Ελβετία ζει από τις τράπεζες. Αυτό είναι παραμύθι. Όχι, δεν ζει από τις τράπεζες, δεν είπα αυτό εγώ. Συγγνώμη, ναι. Είπα ότι είναι στο απειρόβλητο γιατί ακριβώς αυτοί που έχουν βάλει τα λεφτά τους στις τράπεζες δεν την πειράζουν γιατί άμα γίνει. Ας τα κάνουμε κι εμείς εδώ έτσι. Ναι, μπορούμε, μακάρι. Πώς δεν μπορούμε? Γιατί να μην μπορούμε? Πόσο αισιόδοξο ότι μπορεί να γίνει αυτό? Αισιόδοξος? Ναι. Δεν έχω ιδέα. Απλώς πολεμάς. Απλώς πολεμάω. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξος, αλλά εγώ πολεμάω. Γιατί πολεμάω δεν ξέρω. Η φύση μου είναι τέτοια. Λέω πολλές φορές και με λένε ρομαντικό. Πολεμάω για τους νεκρούς και τα αγέννητα που λέει ο Παλαμάς. Πολεμάω για τον Καβάφη που λέει τιμή σε αυτούς που τη ζωή τους όρισαν να φυλάνε θερμοπύλες. Ναι. Και μου λένε είσαι ρομαντικός. Λοιπόν και ο Κολοκοτρώνης ήταν ρομαντικός και ο Καραϊσκάκης ήταν ρομαντικός και ο παππούς μου ο Βαρμπαβασίλης, ο Δεμερζίδης ήταν ρομαντικός. Εγώ για άλλα απορώ. Πώς έγινε η λέξη ρομαντισμός, είναι τόσο ωραία λέξη, να αποκτήσει έννοια ύβρεος. Ναι. Δηλαδή είσαι ρομαντικός να σε λένε είσαι αλήτης. Είσαι βλάξ. Δεν μου λες τώρα, κίνημα ή κόμμα?
Κίνημα επουδενή κόμμα. Αποκαλούμε από το 2009 που συγκροτηθήκαμε τα κόμματα κομματικές συμμορίες από την άκρα αριστερά, Ιωσήφ, μέχρι την άκρα δεξιά. Δεν θέλω να πω τώρα ότι είσαι σαν το Σόρα, αλλά τα ίδια ακριβώς έλεγε και ο Σόρας. Δεν έχουμε κόμμα, δεν έχουμε δόγμα, δεν είμαστε κόμμα και ξαφνικά έκανε κόμμα. Ναι, μόνο που το κίνημά μας ξεκίνησε. Εάν το κάνεις αυτό, με βλέπεις πως σε κοιτάω. Έχω και μάρτυρες, άλλων δεν φαίνονται αυτή τη στιγμή στην κάμερα. Άμα το κάνεις αυτό, αυτή η συνέντευξη θα σβήσει από το κανάλι μου. Όχι μόνο να τη σβήσεις, να με φτύσεις κιόλας δημόσια. Γιατί αν μου έλεγες ότι έχεις κόμμα, το είπα του Κώστα. Το κόμμα είναι η κίνημα. Τώρα και μόνο που συγκρίνεις έναν αγωνιστή με το Σόρα. Δεν το είπα, δεν κατάλαβες πώς το είπα τώρα, γιατί το ίδιο έλεγε κι αυτός. Και προσπαθούσα να πει στον κόσμο. Δεν λέω ότι εσύ είσαι το ίδιο, αλλά λες είναι το ίδιο σλόγγαν. Εάν λοιπόν εσύ δεν το κρατήσεις, εγώ δεν μπορώ να σου κάνω κάτι βέβαια. Τι να σου κάνω. Θα σβήσω τη συνέντευξη. Δεν θα πάει στο κανάλι. Όχι, να με καταγγείλεις και δημόσια να βγάλεις συνέντευξη. Με καταγγελία μου αυτό θα είναι. Αυτή θα είναι η καταγγελία μου. Δεν υπάρχει τέτοια. Αν είσαι ένα κομματικό του μείνει καλό και δεν θα σου περνά συνέντευξη. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Καταλαβαίνω τι λες. Και ξέρω και τη διαδρομή σου. Έχω δει πολλές συνεντεύξεις σου με τον φίλο εκεί από την Κρήτη που κάνει. Το Καλογεράκι. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχω πάρει από πολιτικούς αρχηγούς κομμάτων συνεντεύξεις. Έχω πάρει. Αλλά είναι αρχηγοί κομμάτων. Δεν με κοροϊδεύσαν, δεν είπαν είμαστε κίνημα και μετά γίνανε κόμμα. Ήταν κόμμα. Όπως ήταν ας πούμε ο Καζάκης, του ΕΠΑΜ. Ο πρώτος που του πήρα συνέντευξη στο Σύνταγμα ήμουν εγώ. Εκεί παρουσιάστηκε ο Καζάκης. Και όχι μόνο ο Καζάκης, ο Κουβαλτιβόκος στη συντάξη, ο Κατρούγαλος. Αυτή ήταν τότε. Και ο Γιάννης με έναν Ι. Αυτή ήταν τότε στην πλατεία όλοι. Ναι, στην πλατεία. Και βγάζανε λογίδρια. Ναι, και βγάζανε λογίδρια. Και μετά μας καλούσαν να μας σώσουν ψηφίζοντάς τους. Ναι. Εμείς από το 2009 συγκροτηθήκαμε επίσημα σε οργάνωση. Από τότε δεν παραβιάσαμε ποτέ και κανένας μας την τοποθέτησή μας αυτή, ότι μέσα, αντιθέτως λέμε το εντελώς απέναντι, ότι αυτό που έλεγε ο Σαράντος ο Καργάκος, έτσι, ότι τι συμβαίνει με τους πολιτικούς, ακόμη και αυτούς που μπαίνουν με τις καλύτερες των προθέσεων στην πολιτική. Γιατί μπαίνουν στην εκπουτάνευση που έλεγε ο Καργάκος. Γιατί το σύστημα αυτό καθεαυτό μετατρέπει ακόμη και τους καλύτερους με τις καλύτερες προθέσεις, τους μετατρέπει σε πόρνες. Εγώ έχω ένσταση σε αυτό, έχω εγώ ένσταση τώρα εδώ. Ναι. Ένας που είναι λοιπόν έτσι ή δεν μπαίνει στην πολιτική, ή εάν μπει και έχει το θάρρος να κρατήσει το χαρακτήρα του και τα πιστεύω του, θα φύγει. Έχουν φύγει κάποιοι. Εκπαραθυρώνεται. Όχι, και από μόνοι τους. Έχω παραδείγματα, είναι πολύ λίγα, ελάχιστα. Πολιτικών, ένας από τους οποίους ήταν ο Χαραλαμπίδης, ο Μιχάλης. Ναι. Ο αγαπημένος μου υπουργός, ιδρυτικό μέρος του ΠΑΚ. Το ξέρω προσωπικά, ναι. Έτσι, του ζήταγα να του πάρω συνέντευξη και αρνιόταν επίμονα. Δεν δίνω σε κανένα Ιωσήφ. Ξέχνα το. Δεν ασχολούμαι πια με αυτά. Πόντιος, έτσι. Ναι. Και έδωσε μάχη για το Πόντιο και τον Πόντιο γενικώς και την περιφέρεια. Ο Χαραλαμπίδης είπε στο συνέδριο του Πασόκ το 1996, τότε έφυγε, κατήγγειλε, το κόμμα του κατήγγειλε. Ναι. Και είπε, δεν τηρήσαμε αυτό που υποσχεθήκαμε στον κόσμο. Είμαστε λάθος. Και δεν φροντίσαμε γιατί να επιβιώσει η επαρχία. Αν δεν επιβιώσει η επαρχία, τι είναι η Ελλάδα? Η Ελλάδα είναι ένας κύκλος, δεν είναι, ας πούμε. Γύρω-γύρω είναι η επαρχία και στο κέντρο η Αθήνα. Μα αν πέσει στο κέντρο θα πέσει και η Αθήνα, ρε άνθρωπε. Αυτό της έλεγε εμέσως, πλην σαφώς. Έξω ήμουνα και στην ιδρυτική διαχείριση. Και έφυγε ο Χαραλαμπίδης. Δεν έγινε, πώς το λένε, όπως έγινε η φίλη μου η Σακοράφα, ας πούμε, που ανεξαρτητοποιήθηκε για να παίρνει το μισθό και μετά μπήκε και στην Ευρωβουλή. Όπως μπήκε και ο Γλιώδης, ο Αυτιάς τώρα. Και κάποια άλλα. Δηλαδή όλα για τα φράγκα γίνονται. Δεν παίρνει, όλα για τα λεφτά. Τι προσφέρει τώρα αυτιά? Αυτό το λέει ο Καργάκος, το έλεγε εκπουτάνευση, εκπόρνευση. Αλλά το έλεγε πιο λαϊκά εκπουτάνευση. Λοιπόν, αυτό συμβαίνει με τους πολιτικούς. Και άμα το ψάξεις σε βάθος θα δεις, επειδή το έζησα μέσα από τους πολιτικούς, στους οποίους υπήρξα σύμβουλος και τα λοιπά, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι το σύστημα αυτό καθεαυτό παίρνει αγνούς και ακόμη και αγνούς ανθρώπους και τους μετατρέπει σε πόρνες. Δεν τους παίρνει όμως το σύστημα, εγώ γιατί δεν με παίρνει εμένα. Παράδειγμα σου λέω. Γιατί δεν θες να γίνεις πόρνη? Ναι, το ξέρουνε λες, Το ξέρουνε, ναι. Εμένα γιατί δεν με παίρνουν. Εμένα είμαι με τον... Δεν το ζήτησα κιόλα. Ναι. Ποτέ. Η αλήθεια είναι αυτή. Δεν το ζήτησα και μου πάνε όχι. Εμένα ένα παράδειγμα να σου πω και να το πω και δημόσια, το έχω ξαναπεί εξάλλου. Δεν ξέρω αν το έχω πει σε συνέντευξη. Με τον Καμένο, ο οποίος μου είπε, μου έκανε το τραπέζι στη Γλυφάδα εκεί κοντά στο σπίτι του
και μου είπε, αναλαμβάνεις, επειδή έχω πολύ καλές σχέσεις με τη Ρωσία και τα λοιπά, και τον διευκόλυνα κάποια στιγμή που πήγε πάνω και έχω μια μεγάλη εκτίμηση από την πλευρά των Ρώσων, έτσι. Και όποτε πάω μένω στο President Hotel του Κρεμλίνου που λέμε, το οποίο είναι δωρεάν και τα λοιπά, το πιο ακριβό και πολυτελές. Λοιπόν, αναλαμβάνεις υφυπουργούς άμυνας και με τις γνώσεις που έχεις και την στρατιωτική σου θητεία που έχεις και τα λοιπά. Λοιπόν, Δευτέρα πρωί όταν κέρδισε, με πήρε τηλέφωνο, μου λέει «Υπουργάρα μου, κερδίσαμε». Του λέω «Ωραία», δεν μου αρέσουν εμένα οι φανφάρες, του λέω «Ωραία, τι κάνουμε τώρα, πάρε με τηλέφωνο την Παρασκευή να σου πω πότε να έρθεις να ορκιστείς». Την Παρασκευή μου βάλε φραγή στο τηλέφωνο. Αυτό ακούγεται για πρώτη φορά στους δημοσίους. Αλλά αυτή είναι η πολιτική. Αυτή είναι η πολιτική. Είναι ξεδιάνθρωποι, δεν έχουν μπέσα, δεν έχουν φιλότιμο, δεν έχουν τίποτε. Και τι κάνει η άμεση δημοκρατία, τους ξυλώνει όλους. Τους βάζει την δαμόκλεια σπάθη του λαού πάνω από το κεφάλι τους. Γιατί δεν τήρησαν το συμβόλαιο που κάναμε. Ακριβώς, δεν τήρησες το συμβόλαιο. Άλλα δεν είναι προεκλογικό. Τσίπρα, από τη δεύτερη μέρα λέει το Σύνταγμα, έφυγες. Την πρώτη εβδομάδα, 2 εβδομάδες λες ψέματα, έφυγες. Θέλω πριν τελειώσουμε, θέλω να κάνω μία σε άλλον έναν πολιτικό που έφυγε έτσι ηρωικά και με ωραίο τρόπο, το ΣΥΡΙΖΑ αυτός. Ο Κοδέλας του Άργους, ο οποίος τότε με το 2015 που έγινε το δημοψήφισμα λέει: εγώ θα ψηφίσω όχι, είπε, και θα φύγω. Γιατί ντρέπομαι να πω στον κόσμο κάτω που με ψήφισε τι κόμμα εκπροσωπώ. Μπράβο, υπάρχουν και τέτοιοι. Και είναι επαγγελματίας ο άνθρωπος, δεν ήταν άνεργος όπως είναι πιο πολύ. Περισσότερα αυτή είναι άνεργοι. Έχει σχέση με τα φυτοφάρμακα κάτω και πουλάει. Κατάλαβα. Επιχείρηση, ναι. Και αυτός αρνήθηκε να μου μιλήσει. Δεν μιλάει σε κανέναν. Είναι περίεργο, δεν δίνει συνεντεύξη. Όχι, εγώ ξέρω προσωπικά δηλαδή. Εγώ δεν το βρίσκω αυτό σωστό να μην δίνει συνεντεύξη. Εγώ του είπα κακό στυλό. Πρέπει να μιλήσει και να τα πείτε. Εκτός αν έχει σκελετούς. Του λέμε σκελετούς στην ντουλάπα σου. Εγώ δεν έχω κανένα σκελετό. Και εγώ μιλάω και στο τέλος θα την πατήσουν. Τα λέω όλα από ό,τι είδε στη συζήτηση φάτσα φόρα. Δεν κρατάω τίποτα, ακόμη και τα προσωπικά μου. Ξέρεις όμως γιατί. Τα προσωπικά σου, και εγώ δεν μπορώ να τα κρατήσω πολλές φορές. Ξέρεις γιατί. Γιατί είσαι δημόσιο πρόσωπο και οφείλεις να δώσεις εξηγήσεις για κάποια πράγματα. Και όχι μόνο. Ο κυριότερος λόγος είναι ότι δεν ζητάω την ψήφο κανενός. Ναι, αυτό. Και έχω παρατηρήσει ότι αυτό το πράγμα είναι μια υγιής διαδικασία. Ναι. Βλέποντας άλλους γνωστούς οι οποίοι μπήκαν στην πολιτική κτλ. Που λένε Σταύρο, πώς να το γυρίσω εδώ πέρα να μπορέσω να καλύψω αυτό, να πάρω και εκείνη την πλευρά. Εγώ διαπίστωσα, ακολουθώντας αυτόν τον δρόμο, ότι αυτό το πράγμα είναι μια υγιής και ευχάριστη διαδικασία. Να μην τα γυρίζω όπως με λένε ρίζω και όπως θέλω τα γυρίζω, ναι. Έτσι, και να λέω μπαρουφάκια πράγματα. Λοιπόν, και αυτό το ευχαριστιέμαι. Ναι. Οπότε από αυτή την έννοια δεν έχω να κρύψω τίποτα από κανέναν, γιατί στο κάτω-κάτω ξέρεις άλλο, τους λέω. Στις συγκεντρώσεις παρουσιάζεις βιβλίων. Δεν θέλετε να κάνουμε άμεση δημοκρατία. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να γίνουν στην Ελλάδα. Δεν θέλετε. Αιωνία σας η μνήμη. Να μην πω, τους λέω και σε μερικούς ιδιαίτερες συζητήσεις, να πάτε να ξέρεις. Ναι. Έτσι. Άμα δεν θέλετε. Εγώ ήρθα να σας πω ότι έτσι μπορεί να σωθεί η Ελλάδα. Δεν θέλετε να τη σώσετε. Αιωνία σας η μνήμη. Καλό κατεβόδιο να έχετε. Ναι. Έτσι. Αυτό τους λέω. Ποιος πολιτικός τολμάει να πει τέτοιο πράγμα σε πολίτη που όλοι χαϊδεύουν τα αυτιά τους και τους παρακαλάνε κτλ. Εγώ πριν τελειώσουμε θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ποπίτσα και στον Δημήτρη. Διότι με τη στάση τους, που αυτά που διάβασα και αυτά τα έσχη που είδα και γράψαν εναντίον σου, με κάνανε και ήρθα να σου πάρω συνέντευξη. Διαφορετικά δεν θα ερχόμουν. Και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό και τα δύο χλαβατσίμπαλα αυτά, το Δημητράκη και την Γαλλιοπίτσα, να έρθουν να μου κάνουν μήνυση που τους είπα έτσι άμα θέλουν. Να σε καλά, εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλό κουράγιο σου εύχομαι. Σε ευχαριστώ γιατί. Είναι μοναχικοί αγώνες αυτοί. Η μοναχική, αλλά εσύ έχεις ένα πλεονέκτημα που δεν το έχω εγώ. Έχεις κόσμο που σε ακολουθεί. Έτσι. Δεν με ακολουθεί. Δεν σε ακολουθεί. Όχι. Τότε που έγινε η αυτή του συντάγματος, θα με πιάσει τα σωρόπια τώρα. Ξέρεις, μπορεί να φαίνομαι σκληρός, αλλά είμαι χαλβάς. Λοιπόν, έκανα μια ανακοίνωση. Τότε είχα 120.000, δεν είχα 160. Τότε με τη Μακεδονία που κατεβήκαμε στο Σύνταγμα, όλοι και φωνάζαμε να μην γίνει τα Σκόπια Μακεδονία. Συμφωνία των Πρεσπών. Ναι. Και είπα, παιδιά, έχω μια ιδέα. Να κατεβούμε, σας καλώ,
τους δικούς μου ανθρώπους, τους συνδρομητές μου, τους φίλους μου, να κατεβούμε στο Σύνταγμα και εμείς σαν μια ομάδα, όσοι μπορούμε να κατέβουμε και να κάνουμε σιωπηλή καθιστική διαδήλωση. Να μην σηκωθούμε, ούτε να μιλάμε, ούτε να βρίζουμε, ούτε να μουτζώνουμε. Κάτω, όπως ήταν τον Γκάντι. Ο Γκάντι έτσι τους έδιωξε τους Άγγλους. Ναι. Γιατί είναι άλλος λαός. Δεν τους έδιωξε τα όπλα. Λοιπόν, πόσοι ήρθανε? 120.000 ήταν. Ένας ήρθε. Αστυνομικός με πολιτικά, σιγαδά. Και μου λέει: σε παρακαλώ, ήρθα έτσι λέει, για να μην με δουν με πολιτικά που ήρθα λέει. Πάλι καλά που δεν ήρθε να σας συλλάβει. Όταν είσαι ο φίλος. Εγώ έχω βίντεο μέχρι 1,5 εκατομμύρια. Και μου λένε πολλοί ο κόσμος να κάνουμε ένα. Λέω ναι, πάρτε ένα τσουβάλι και βάλτε τα likes μέσα και τα views και τα λοιπά. Όταν δεν ενεργοποιείται και δεν έρχεται, δεν κεφαλοποιεί την αντίστασή του, είναι αχρίαστο. Τι περιμένεις τώρα από ένα λαό που είναι έτσι ευνοχισμένος? Δύσκολο. Δεν είναι ευνοχισμένος ο λαός. Δεν πιστεύει ο λαός. Αλλά απάντησα προηγουμένως, δεν θέλει 1000 χρόνια να μην θέλει. Εγώ φοβάμαι και το έχω πει ότι τότε με το 2010 χτυπιόμουνα. Έλεγα ρε παιδιά, η Ισλανδία κάνει ελληνική δημοκρατία, ελάτε. Κανένας δεν άκουγε. Πήγε ο ανόητος και μας ανακοίνωσε μας έβαλε στο μνημόνιο από το Καστελόριζο. Ακριβώς. Από συμβολικό μέρος πήγε και το έκανε. Δεν μπορούσε να το κάνει στην Αθήνα, το έκανε στο Καστελόριζο. Στο πιο ευαίσθητο σημείο. Και οι δικοί μας μαζευτήκαμε στο Σύνταγμα το 2011 και φωνάζανε πάρτε το μνημόνιο και φύγετε από εδώ. Ναι. Και στη μια πλευρά, στη δεξιά πλευρά από τα σκαλοπατάκια ήταν το δικό μας το αντίσκηνο, έτσι, δίπλα ήταν το Αλαβάνου κτλ. Και από την άλλη πλευρά από τη σκαλιά ήταν οι 300 της κρατικής ασφάλειας. Ναι, ξέρω. Το ξέρεις ότι ήταν της κρατικής ασφάλειας. Και έβλεπες την κρατική ασφάλεια να μοιράζει φυλάδια. Εκατοντάδες φωτογραφίες και βίντεο από εκείνη την εποχή. Γιατί ήμουν κάθε μέρα εκεί, το πρωί με το βράδυ. Τότε με θυμάσαι που ήμουν πάνω δεξιά. Σε θυμάμαι, τώρα δεν σε θυμάμαι. Το κίνημα, άμεσα. Ναι, εντάξει, τώρα άμα δω τις φωτογραφίες μπορεί να το. Βέβαια, χαμός γινόταν. Μπορώ να δω ότι έχω φωτογραφίες, ας πούμε. Τέλος πάντων. Κοίταξε, το τελευταίο μου κουβέντα είναι Έλληνες θέλετε, καλώς, υπάρχει λύση. Δεν θέλετε, αιωνία σας η μνήμη. Ναι, οκ. Συμφωνώ. Βέβαια, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Εμείς θα συνεχίσουμε τις περιοδίες μας. Σε μερικές μέρες θα πάμε στη Χαλκιδική, να γυρίσουμε όλη την περιοχή εκεί της Χαλκιδικής και θα συνεχίσουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο. Εμείς κάνουμε το χρέος μας. Απέναντι στους νεκρούς και στα γέννητα και απέναντι στους αρκετούς Έλληνες οι οποίοι μας ακούν με πολύ ενδιαφέρον. Θα συνεχίσουμε έτσι. Και όπου πάει. Ωραία. Έτσι. Καλό κουράγιο. Καλή συνέχεια και σε αυτούς που σε βοηθάνε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσεις. Ναι. Η υποχρέωση του δημοσιογράφου είναι να καλύπτει όλα τα θέματα και ιδίως αυτά. Ναι, αλλά εσύ ξέρω ότι δεν σ' αρέσουν οι κολακίες, δεν είσαι όποιος δημοσιογράφος. Ναι, εντάξει, δεν μου αρέσουν. Όχι. Είσαι ο Ιωσήφ Παπαδόπουλος. Και δεν μου αρέσουν οι κολακίες γιατί έχω υποστεί τα πάνδυνα από τους κόλακες. Ναι. Να είσαι καλά, αδερφέ. Και εσύ, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.